Πάμε τώρα να συζητήσουμε για όλα τα ανοιχτά μέτωπα στην κεντρική πολιτική σκηνή με σημείο αναφορά στα ελληνοτουρκικά, την πανδημία και την οικονομία. Μαζί μας ο εκπρόσωπος τύπου του ΣΥΡΙΖΑ, ο κύριος Νάσος Ηλιόπουλος. Κύριε Ηλιόπουλε, καλησπέρα σας από το Ηράκλειο. Καλησπέρα σας, τι κάνετε? Μια χαρά, ελπίζω να είστε κι εσείς καλά. Χαιρόμαστε που είστε μαζί μας για να συζητήσουμε στο χρονικό διάστημα που προβλέπετε σε ένα δελτίο ειδήσεων. Θα ξεκινήσω με ένα ερώτημα που αφορά τα ελληνοτουρκικά και όλες αυτές τις εξελίξεις, κύριε Ηλιόπουλε, στην Νοτιοανατολική Μεσόγειο. Η αλήθεια είναι ότι τα ελληνοτουρκικά είναι ένα πολύ ευαίσθητο θέμα και πάντοτε η αντιπολιτευτική γραμμή έχει και έναν προσεκτικό χειρισμό. Κρατάω όμως κάποιες τοποθετήσεις τελεχών του ΣΥΡΙΖΑ αλλά και του Προέδρου του ΣΥΡΙΖΑ, του κυρίου Τσίπρα, που κάνουν λόγο για κρυφή διπλωματία που ακολουθεί η κυβέρνηση σε ένα θέμα που απαιτεί πολύ πιο σοβαρό χειρισμό και για έναν ανοιχτό διάλογο που περνάει έτσι στα χαλαρά με την τριμερή του Βερολίνου. Θα ήθελα το δικό σας σχόλιο. Νομίζω ότι πολύ εύκολα θα μπορούσαμε να συμφωνήσουμε ότι κανένας Έλληνας πολίτης δεν μπορεί να είναι χαρούμενος αν μαθαίνει την ελληνική εξωτερική πολιτική είτε από άρθρα στον ξένο τύπο, είτε από διαρροές του Τούρκου Υπουργού Εξωτερικών, είτε από tweet του Γενικού Γραμματέα του ΝΑΤΟ. Μάθαμε από άρθρο στον ξένο τύπο ότι ο Έλληνας Πρωθυπουργός είχε υπογράψει συμφωνία. Όταν ρωτήθηκε στη ΔΕΘ ποια είναι η συμφωνία, είπε ότι ήταν τα πρακτικά μιας προσωρινής συμφωνίας. Το ερώτημα όμως παραμένει. Ποια ακριβώς είναι αυτή η συμφωνία? Δεύτερο ζήτημα. Αντιμετωπίζουμε μια πολύ μεγάλη δικλωσία. Είμαι σίγουρος ότι θυμάστε πολύ καλά πριν από μερικές μέρες την χαρακτηριστική δήλωση του κύριου Βορύδη, που είπε ότι τα τουρκικά πλοία πλέον σε διεθνή ύδατα, ότι δεν υπάρχει καμία παραβίαση. Τότε το ερώτημα είναι γιατί κάνουμε διαβήματα στην Ευρωπαϊκή Ένωση, γιατί μιλάμε για κυρώσεις, γιατί γίνεται όλη αυτή η φασαρία, αν τα τουρκικά πλοία είναι μόνο σε διεθνή ύδατα. Εδώ δεν προκύπτει ζήτημα απλά ότι ο Κυριάκος Μητσοτάκης έχει επιλέξει να μην ενημερώσει τους πολιτικούς αρχηγούς, έχει επιλέξει να μην κάνει το Συμβούλιο Πολιτικών Αρχηγών. Προκύπτει ζήτημα ότι έχει επιλέξει να μην ενημερώσει τον ελληνικό λαό. Εμείς τι λέμε σαν ΣΥΡΙΖΑ? Λέμε ότι χρειάζονται τρεις παράμετροι στην εξωτερική πολιτική. Πρώτα απ' όλα, υπεράσπιση των κυριαρχικών δικαιωμάτων της χώρας. Δεν μπορούμε να πάμε πίσω από αυτό. Το 2018, επί κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ, οι ελληνικές ένοπλες δυνάμεις είχαν ακυρώσει προσπάθεια διεξαγωγής ερευνών τουρκικών πλοίων. Και το είχαν κάνει με τον τρόπο που πρέπει να γίνονται αυτά τα πράγματα από τις ελληνικές ένοπλες δυνάμεις. Χωρίς δελτία τύπου και χωρίς κάμερες. Δεύτερο ζητούμενο, πρέπει να έχουμε ενεργητική εξωτερική πολιτική. Δεν μπορούμε να είμαστε παρακολουθητές και για πολύ μεγάλο διάστημα η ελληνική κυβέρνηση απλά παρακολουθούσε την Τουρκία μέχρι να φτάσουμε στο τουρκο-λιβικό σύμφωνο, όπου μετά αναγκάστηκαν να πάρουν πρωτοβουλίες. Έτσι όπως σας ακούω, αντιλαμβάνομαι ότι υπάρχει μια έλλειψη διάβλου επικοινωνίας ανάμεσα στην κυβέρνηση και την αξιωματική αντιπολίτευση, δεύτερη πολιτική δύναμη στη χώρα, για ένα τόσο σοβαρό θέμα. Ή απλά θεωρείτε ότι κάποια ζητήματα τα παίρνει στην πλάτη της εντελώς η ελληνική κυβέρνηση, θεωρώντας ότι ενδεχομένως μια διαφοροποίηση του ΣΥΡΙΖΑ θα μπορούσε να προκαλέσει δικούς της προβληματισμούς? Νομίζω ότι αυτός ο οποίος έχει αποδείξει ότι στην εξωτερική πολιτική έχει υπευθυνότητα, ότι δεν κάνει εξωτερική πολιτική με περικεφαλές, δεν κάνει εξωτερική πολιτική με κραυγές, είναι ο ΣΥΡΙΖΑ. Άρα, προφανώς και υπάρχει αυτό το οποίο αναφερθήκατε αρχικά. Δεν υπάρχει διάβλος επικοινωνίας, δεν υπάρχει ενημέρωσης. Αλλά εγώ επιμένω, δεν το κλείνω μόνο στο ΣΥΡΙΖΑ, δεν το κλείνω στην αξιωματική αντιπολίτευση, που είναι και αυτό ένα βαρύτατο θεσμικό ζήτημα. Στο σύνολο των πολιτικών δυνάμεων, αλλά και του ίδιου του λαού, της ίδιας της κοινωνίας. Για μένα αυτό είναι το κρίσιμο. Δεν υπάρχει ενημέρωση στον ελληνικό λαό. Και τρίτο, με αυτό ήθελα να κλείσω την αρχική μου τοποθέτηση, ότι σε κάθε περίπτωση ο διάβλος είναι η διπλωματία, ο διάλογος και η αποκλιμάκωση. Δεν μπορούμε να έχουμε άλλη στρατηγική. Πρέπει να έχουμε ανοιχτό το διάβλο επικοινωνίας και διαλόγου με την τουρκική πλευρά. Το διεθνές δίκαιο είναι με το μέρος των ελληνικών θέσεων. Δεν είναι η Ελλάδα αυτή η οποία έχει λόγο να μην παλεύει να φέρει την Τουρκία στο τραπέζι του διαλόγου, να παίξει και το ευρωτουρκικό χαρτί ενός συνολικότερου διαλόγου, δηλαδή ανάμεσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση και την Τουρκία, και προφανώς να μην φοβηθεί όλη τη διαδικασία που έχει ορίζοντα το δικαστήριο της Χάγης. Το πραγματικό ερώτημα είναι αν η Νέα Δημοκρατία μπορεί να αντέξει αυτόν τον ορίζοντα, καθαρά για ισοκομματικούς λόγους. Αλλά δεν μπορεί η Ελλάδα, δεν μπορεί η χώρα να κρέμεται από τις ισοκομματικές αντιθέσεις της Νέας Δημοκρατίας. Τώρα θα πάμε στο δεύτερο μεγάλο θέμα. Εκεί η αλήθεια είναι ότι η αντιπολιτευτική γραμμή του ΣΥΡΙΖΑ τις τελευταίες ημέρες, τις τελευταίες εβδομάδες είναι λίγο πιο σκληρή όσον αφορά το θέμα της πανδημίας. Δηλαδή, είχε πει ο κύριος Τσίπρας, και το θυμάμαι στη διάρκεια της καραντίνας, ότι όλο λέει θα κριθεί εκ του αποτελέσματος. Και τις τελευταίες ημέρες βλέπουμε δηλώσεις πολλών στελεχών του ΣΥΡΙΖΑ που λένε ότι στην πανδημία
κλειστήκαμε στα σπίτια, κρατήσαμε μία εικόνα πάρα πολύ καλή, όμως τα πράγματα έχουν διαφοροποιηθεί. Αυτό είναι λάθος χειρισμός της κυβέρνησης. Αν έπρεπε να βάλω ένα τίτλο, ο τίτλος θα ήταν ότι η κυβέρνηση σπατάλησε το χρόνο που κέρδισε η κοινωνία. Γιατί η κοινωνία κέρδισε αυτό το χρόνο. Όλοι μας κερδίσαμε αυτό το χρόνο. Οι εργαζόμενοι, οι άνεργοι, οι συνταξιούχοι ακολούθησαν με πολύ μεγάλη προσοχή τα μέτρα, όχι μόνο με όρους ατομικής ευθύνης. Εγώ θα πω με όρους κοινωνικής ευθύνης. Όλο αυτό το διάστημα η κυβέρνηση είχε να κάνει δύο βασικές δουλειές. Η πρώτη βασική δουλειά ήταν η ενίσχυση του Εθνικού Συστήματος Υγείας. Πού βρισκόμαστε σήμερα? Βρισκόμαστε με ένα σύστημα το οποίο τρέχει με 5.000 λιγότερους εργαζόμενους από ό,τι πέρσι. Με ένα σύστημα το οποίο δεν έχει τη δυνατότητα διεξαγωγής των κατάλληλων τεστ και όλη αυτή η αδυναμία κουμπώνει και με οικονομικές αδυναμίες αλλά και με άλλες πολιτικές επιλογές. Το άνοιγμα των σχολείων έγινε με έναν τρόπο που αντικειμενικά παίζει τη δημόσια υγεία στα ζάρια. Έχετε ήδη την εικόνα από τη σημερινή κατάσταση. Ήδη 6 σχολεία έχουν κλείσει μετά από κρούσματα. Είμαστε η μοναδική χώρα στην Ευρώπη που ανοίγουμε τα σχολεία με περισσότερους μαθητές ανά τμήμα και σχεδόν 20.000 λιγότερους εκπαιδευτικούς. Δεν υπάρχει καμία δικαιολογία για αυτή την επιλογή. Και αν θέλετε, δεν αναφέρομαι στα εύκολα, που το εύκολο είναι το φιάσκο με τις μάσκες, που ένα μέτωπο υποτίθεται ότι είχε επιλέξει η κυβέρνηση, θα δώσει μάσκες και ούτε αυτό δεν κατάφερε. Πλέον η πίεση στο Εθνικό Σύστημα Υγείας είναι πάρα πολύ μεγάλη. Χαρακτηριστικά στην Αττική, που είναι και το επίκεντρο της πίεσης, έχουν μείνει μόλις 22 κενές κλίνες ΜΕΘ. Και άρα το ερώτημα που έχει όλος ο ελληνικός λαός είναι πώς ακριβώς αξιοποίησε η Νέα Δημοκρατία, πώς ακριβώς αξιοποίησε η κυβέρνηση όλον αυτόν τον χρόνο που είχε μπροστά της και αντικειμενικά από ό,τι φαίνεται επέλεξε να μην προστατέψει τη δημόσια υγεία, να μην θωρακίσει την κοινωνία. Μάλιστα. Και κλείνοντας, χθες είδαμε και το νέο λογότυπο του ΣΥΡΙΖΑ. Έχουμε μπροστά μας και ένα Σαββατοκύριακο όπου ο Αλέξης Τσίπρας θα βρεθεί στην ΔΕΘ, στη ΔΕΘ της πανδημίας βεβαίως, με εντελώς διαφορετικά χαρακτηριστικά από ό,τι έχουμε συνηθίσει τα προηγούμενα χρόνια. Τι αναμένουμε, γιατί αυτή η πανδημία, πέρα από την υγειονομική κρίση, δημιουργεί και μία ανθρωπιστική κρίση, δημιουργεί και μία οικονομική κρίση. Και σίγουρα αυτό αποτυπώνεται πλέον και στην τσέπη του μέσου Έλληνα. Άρα αντιλαμβάνεστε ότι οι πολίτες θέλουν να ακούσουν την πρόταση του ΣΥΡΙΖΑ μέσα σε αυτό το Σαββατοκύριακο στην Θεσσαλονίκη και με σημείο αναφοράς αυτό που ακούσαμε χθες, ότι αλλάζει ο ΣΥΡΙΖΑ, κάνει ένα βήμα μπροστά, ένα ουσιαστικό βήμα ανανέωσης, όπως είπε ο κύριος Τσίπρας. Να ξεκινήσω από αυτό που είπατε, γιατί νομίζω ότι έχετε απόλυτο δίκιο. Κανένας δεν περιμένει αυτή τη στιγμή από την αντιπολίτευση έναν λόγο ο οποίος θα εξαντλείται στην κριτική της κυβέρνησης ή ένα λόγο το οποίο θα περιγράφει τη δυσκολία της κατάστασης. Ο κόσμος πολύ εύκολα, πολύ γρήγορα έχει καταλάβει ότι τα πράγματα είναι δύσκολα. Στην περιφέρειά σας μιλάμε για μια περιφέρεια η οποία σε σύγκριση με το 2019 η ανεργία έχει υπερδιπλασιαστεί, έχει ξεπεράσει το 20%. Άρα το τελευταίο που χρειάζεται ο κόσμος είναι απλά μια δύναμη που θα υπενθυμίζει τις δυσκολίες. Η ομιλία του Προέδρου το Σάββατο στη ΔΕΘ και μετά και η συνέντευξη τύπου ακριβώς γι' αυτό το λόγο θα εστιάσει στο ποια είναι σήμερα η πρόταση εξόδου, πώς τα πράγματα μπορούν να πάνε αλλιώς. Πώς μπορεί να πάνε αλλιώς στην οικονομία και να σας δώσω δύο χαρακτηριστικά παραδείγματα. Είμαστε από τις λίγες ευρωπαϊκές χώρες που δεν έχουν επιλέξει να μην ενισχύσουν τη μικρομεσαία επιχειρηματικότητα με αυτό που ονομάζεται μη επιστρεπτέα ενίσχυση. Αντιθέτως, η επιστρεπτέα προκαταβολή που δίνει η κυβέρνηση στις μικρομεσαίες επιχειρήσεις στην πραγματικότητα είναι μια μορφή δανεισμού. Και είναι μια μορφή δανεισμού τη στιγμή που το 60% των ελληνικών μικρομεσαίων επιχειρήσεων δεν έχουν πρόσβαση στο δανεισμό, αποκλείονται για την επιστρεπτέα ενίσχυση και πάρα πολλοί επιχειρηματίες είναι πολύ φυσιολογικό ότι φοβούνται να μπουν. Το δεύτερο πάρα πολύ σημαντικό είναι η στήριξη της εργασίας. Δυστυχώς, τη βδομάδα που μας πέρασε πλέον είναι νόμος του κράτους η απλήρωτη εργασία. Εμείς τι λέμε? Ότι η ελληνική κυβέρνηση πρέπει επιτέλους να επιλέξει να επιδοτήσει την εργασία, όχι τις αναστολές συμβάσεων, όχι την εκπεριτροπή σε εργασία, όχι την ανεργία. Γιατί αυτό επιλέγει να κάνει αυτή τη στιγμή η Νέα Δημοκρατία, διαλύοντας τις εργασιακές σχέσεις. Άρα η ομιλία του Προέδρου του ΣΥΡΙΖΑ το Σάββατο στη Διεθνής Έκθεση της Θεσσαλονίκης θα στηριχτεί στα άμεσα μέτρα για την υγεία και την παιδεία, άμεσα μέτρα για να θωρακίσουμε την κοινωνία και τον ελληνικό λαό, θα στηριχτεί στα άμεσα οικονομικά μέτρα για τη στήριξη των μικρομεσαίων, των ελεύθερων επαγγελματιών και των εργαζομένων. Κύριε Ηλιόπουλε, θέλω να σας ευχαριστήσω πολύ για την παρουσία σας απόψε στο Δελτίο. Καλό σας βράδυ από το Ηράκλειο. Καλό βράδυ.